Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμη μια περιπέτεια εδώ σε τον υπέροχο τόπο. Σήμερα έχει μπει για τα καλά ο χειμώνας, έχουμε στους 0 βαθμούς, φυσάει και λίγο, αλλά δεν πειράζει. Εμείς ψάχνουμε για χρυσό, οπότε συνεχίζουμε δυναμικά για να βρούμε το γραμμάριο. Γι' αυτό λοιπόν ευχηθείτε μου καλή τύχη και πάμε να το απολαύσουμε μαζί. Παιδιά, σήμερα ο καιρός είναι απίστευτα χαλιά, έχει κοντά στους 0 βαθμούς, φυσάει και λίγο, δεν ξέρω αν ακούγεται. Εμείς θα συνεχίσουμε παρόλα αυτά, γιατί και το χειμώνα μπορείς να βρεις χρυσό. Αποκλείεται αυτό το σημείο να μην έχει τίποτα, δείτε, έχει ακόμα υλικό. Θέλω να το πάρω όλο, να το τελειώσω. Μια και καλή. Γιατί είμαι σίγουρος ότι έχουμε αφήσει κάτι. Πρώτη πιατέλα, την πήραμε από εδώ. Πάμε να δούμε σε τι δρόμο θα είμαστε. Θα έχει καλό υλικό, θα έχει μαύρη άμμο, θα έχει ψήγματα, θα έχει χρυσό. Δυστυχώς τίποτα. Θα συνεχίσω προς τα κάτω. Αυτό το κομμάτι, παιδιά, είναι το καλύτερο. Βλέπετε το πάτωμα, όλο αυτό είναι πάτωμα και είμαστε στις Χαραμάντες τώρα. Μια χαρά υλικό. Τέλειο, παιδιά. Και με το χέρι μπορεί να το κάνετε έτσι. Πρώτο πράγμα που μας δίνει πυρίτη, βαριά, σίδηρα, καρφιά κτλ. Να τη και η δεύτερη πιατέλα, παιδιά, δίπλα από το σημείο, δίπλα από την τζουλήθρα. Άμα δεν έχει αυτή η πιατέλα τίποτα, θα το πάρω προς τα πάνω. Αυτό είναι το υλικό μας, είναι όλο bedrock, όλο πάτωμα. Δεν έχει μείνει πολύ υλικό, δεν βλέπω πολύ μαύρη άμμο. Ελπίζω τουλάχιστον να έχει πυρίτη ή κανένα ψυχηματάκι. Για να δούμε. Αρκετός πυρίτης. Βλέπετε, αρκετός πυρίτης. Μολύβια βλέπω. Και χρυσός. Έχει ένα ψήγμα. Έχει ένα ψήγμα και είναι καλό ψήγμα. Και εδώ, παιδιά, είναι το ψήγμα που βρήκαμε. Δεν είναι μεγάλο, εντάξει. Τουλάχιστον είχε μαύρη άμμο και πυρίτη αυτό το σημείο. Έχει πάλι μολύβι, αλλά ένα ψήγμα μόνο βλέπω. Ναι, παιδιά, κάθε πιατέλα μας δίνει από ένα ψήγμα, αλλά τι να τα κάνουμε τα ψήγματα. Εμείς πάμε για τα μεγάλα κομμάτια. Θα αλλάξω σημείο, δεν γίνεται. Έχουν μείνει μόνο ψήγματα πλέον εκεί. Αυτή, παιδιά, η πιατέλα είναι πολύ σημαντική πιατέλα. Θα μάθουμε πολλά από αυτήν. Πολλές πληροφορίες. Όπα, τη βλέπω. Καλά σημάδια μέχρι στιγμής. Για να δούμε μαζί. Δείτε εδώ καρφί. Και μολύβι. Και μαύρη άμμο λίγη. Δεν έχει χρυσό μέσα από ό,τι βλέπω, αλλά αυτά τι μας δείχνουνε. Αυτό μας δείχνει ότι βασικά δεν είναι κάτι, δεν ξέρω τι είναι. Σίδερα. Παλιά σίδερα. Αυτό τι σημαίνει, παιδιά? Εδώ πέρα είναι το σημείο Χ και τα ακολούθησα προς τα πάνω. Και αυτά τα βρήκαμε από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Τα βαριά σίδηρα βλέπω και όλα αυτά. Άρα ο χρυσός έρχεται όντως από αυτή τη γραμμή εδώ. Όλη αυτή η γραμμή είναι η γραμμή του χρυσού. Δεν νομίζω να κατεβαίνει από εδώ πάνω, γιατί το έχω ψάξει αυτό το σημείο εδώ πάνω και δεν είχε κάτι. Δεν έχω τρελαθεί ακόμα. Δείτε, εδώ πέρα είναι το σημείο Χ, εδώ πέρα ακριβώς μπροστά μου. Πήρα μια πιατέλα από εκεί πάνω και δεν βρήκαμε τίποτα, αλλά βρήκαμε την καλύτερη πληροφορία. Όταν δεν βρίσκεις τίποτα, σημαίνει ότι δεν αποθηκεύει ποτέ το ποτάμι χρυσό. Άρα είναι η καλύτερη πληροφορία που μπορούσαμε να βρούμε. Και ας μην βρήκαμε και τίποτα, γιατί το ριάκι κατάλαβα ότι φτάνει μέχρι αυτό το σημείο εδώ πέρα που είμαι εγώ. Ακολούθησα αυτό το κανάλι και μου δίνει συνέχεια βαριά όσο το ακολουθούσα. Άρα αυτό το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι πάμε να πάρουμε αυτή τη γραμμή εδώ πέρα πάνω από το σημείο Χ και όποτε ξαναβρούμε καλά σημεία αποθήκευσης, τρύπες, κανάλια, πέτρες κτλ. Θα πάμε να ψάξουμε σε εκείνη τα σημεία. Εδώ είναι το σημείο Χ. Εγώ έψαξα αυτό το κανάλι εδώ πάνω από το σημείο Χ και μου δίνει βαριά καρφιά κτλ. Πάρα πολλά βαριά. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ τι δείγματα μου δίνει αυτό το σημείο εδώ. Άρα αυτό το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνω είναι να ακολουθήσω όλη αυτή τη γραμμή εδώ. Να συνεχίσω από εδώ, γιατί η στάθμη του ριακιού έφτανε μόνο έτσι. Η στάθμη του ριακιού ήταν μέχρι μόνο εδώ και αποθήκευε στις άκρες του. Δείτε όμως τι έχει παρακάτω. Η πέτρα μας, η αγαπημένη. Και πού έχει άλλο κανάλι που μπορώ να ψάξω? Άραγε. Ένα τέλειο κανάλι που μπορεί να έχει χρυσό. Αυτό μπορεί να είναι το επόμενο σημείο Χ. Γιατί δείτε, όταν ερχόταν με τον καιρό από εδώ πάνω, που η στάθμη του ριακιού ήταν εδώ, έπεφτε σε αυτό το σημείο και αποθηκευότανε. Γι' αυτό έχουν αποθηκευτεί και αυτή η μεγάλη κοτρώνα και αυτή η κοτρώνα και εδώ όλες οι πέτρες. Αυτό είναι ένα κανάλι. Και είπαμε, είτε κάθετα είτε οριζόντια, είναι τέλεια τα κανάλια που πάμε να τα ψάχνουμε. Γιατί δεν βλέπω να έχει κάτι άλλο προς τα πάνω. Άλλο σημείο αποθήκευση καλό εδώ πέρα. Κανονικά, άμα έχει άλλο σημείο εδώ πέρα, όλο αυτό θα ήταν καλό σημείο, αλλά δεν το βλέπω να έχει. Εκτός άμα έχει κανένα κανάλι έτσι και είναι τώρα κρυμμένο κάτω από τα φύλλα.
Θα πρέπει να πάω να ψάξω αυτά τα φύλλα κάποτε, αλλά θέλω να αρχίσω από αυτό το κανάλι εδώ, μου άρεσε πάρα πολύ. Μετακίνησα λίγο τα φύλλα και βλέπω ότι όλο αυτό είναι χώμα. Δεν έχει καθόλου πέτρες. Το μόνο σημείο που βρήκα που να είναι λίγο καλούτσικο είναι αυτό εδώ πάνω. Που να κάνει σαν μικρό κανάλι. Όλο αυτό εδώ πέρα θα έχει πολύ πίεση εδώ, δεν νομίζω να έχει κάτι. Πρώτα θα βγάλω τα φύλλα και θα κάνω μια επισκόπηση του μέρους. Άμα δεν μου αρέσει, μπορεί να μην το πιάσω καν. Πολύ φύλλο. Μπορείτε να δείτε όντως ότι ερχόταν και από εδώ η ροή σε κάποιο σημείο. Αλλά δεν είμαι σίγουρος σε ποιο σημείο. Ήταν όταν μετέφερε το χρυσό ή πιο αργότερα. Μέχρι εδώ θα πάρω. Άμα δεν βρω τίποτα, έχω φύγει. Εδώ λοιπόν, παιδιά, είναι η πιατέλα μας. Τη γέμισα από τη χαραμάδα καταράχτη που σας είπα αυτό το κανάλι. Δεν έχει πολύ υλικό, γι' αυτό πήρα και λίγο κάτω από το βράχο, εδώ πέρα. Και αυτό πάμε να δούμε, παιδιά. Πάρα πολύ σπυρίτης, πολύ μαύρη άμμο, αλλά καθόλου χρυσός. Κανένα βαρύ όμως και κανένα κομμάτι μολυβιού, τίποτα. Τι κάνουμε? Δείτε εδώ, παιδιά, κομμάτι χαλαζία που είχε μέσα πια τέλος. Αυτό είναι πέτρα χρυσού. Αυτό το κομμάτι μπορεί να έχει χρυσό μέσα, θα το κρατήσω. Πάμε στο άλλο το καλό το σημείο. Δείτε πόσες χαραμάδες έχει μέσα στο νερό. Πόσο καθαρό είναι το νερό και φαίνονται όλα. Όλα αυτά θέλω να τα ψάξω εκεί πέρα μέσα. Όλες τις χαραμάδες. Είχαμε ψάξει αυτό το σημείο, δεν είχε τίποτα. Εδώ τι έχει? Αποθηκεύει τίποτα. Μπα. Εδώ. Και αυτό εδώ είναι το σημείο εδώ. Άμα βρω πέτρες εδώ κάτω θα το ψάξω. Μια προσπάθεια καλή και συνεχίζω. Δείτε τι έχει. Νομίζω να έχει πάτο. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε αυτό ό,τι είναι. Δεν νομίζω να έχει κάτι. Τώρα είμαστε στο καλό ύψος. Από εδώ πέρα είναι ο σκουριασμένος ο χαλαζίας που έχει τα πολλά μέταλλα μέσα. Δείτε τι εννοώ. Αυτό το κομμάτι τώρα του χαλαζία, από όπου και να ξεκόλλησε, δεν πρέπει να ξεκόλλησε από πολύ μακριά. Κάπου εδώ κοντά ήταν να το ξεκόλλησε. Γιατί το ρεάκι δεν έχει τη δύναμη να το κατεβάσει πολύ χαμηλά. Και δείτε πόσα όξυνση έχει. Αρκετά καλή όξυνση. Θέλουμε περισσότερη όξυνση βέβαια. Γιατί ακόμα είναι άσπρα τα κομμάτια. Θυμάστε που ψάχναμε εκεί πέρα, που βρήκαμε τα πολλά κομμάτια και ήμασταν την άλλη φορά εδώ πέρα ψάχναμε. Το θυμάστε, έτσι, που είναι το καλό το σημείο. Τέλειωσε το υλικό που είχε το καλό, που έβρισκα τα κομμάτια χρυσού σε συγκεκριμένο είδος χώματος και πετρώματος τα έβρισκα. Γι' αυτό λοιπόν πήγα μετακίνησα τα φύλλα από εδώ και βλέπω ότι έχει και ακριβώς το ίδιο υλικό που είχε και εκεί πέρα. Δείτε εδώ πέρα το χρώμα, το βλέπετε πόσο διαφορετικό είναι από αυτό που ασχολούμασταν πριν. Βλέπετε που έχει χαλαζίες μέσα. Αυτό που έβγαλα είναι κομμάτι χαλαζίας. Έχει και χαλαζίες και μου αρέσει και το χρώμα του. Από την κάμερα δεν νομίζω να φαίνεται τόσο έντονα όσο το βλέπω εγώ με τα μάτια μου, αλλά έχει τεράστια διαφορά το χρώμα του χώματος και όλα αυτά εδώ πέρα. Φαίνεται ότι είναι καιρό έχουν μείνει εδώ πέρα, έχουν αρχίσει να σκουριάζουν κτλ. Είπαμε, θα ψάχνουμε κάθε ριάκι ξεχωριστό μέχρι να βρεθεί το μεγάλο κομμάτι. Και θέλω να δοκιμάσω και ποτάμι, είναι αλήθεια. Το ποτάμι θα βρω πάρα πολύ πράγμα. Είναι πολύ καλύτερο το ποτάμι. Αλλά πρέπει πρώτα να βρούμε το μεγάλο κομμάτι εδώ. Δεν το βάζω κάτω. Το βλέπετε? Να του. Παιδιά, απίστευτο κομμάτι. Χρυσός είναι αυτός. Και ο πυρίτης. Η μαύρη άμμος, αρκετά ικανοποιητική μαύρη άμμος και δύο κομματάκια. Ένα εκεί και ένα εκεί. Για να δω αν μπορώ να κάνω zoom τώρα.
Να σου το δείξω πιο κοντά. Το βλέπει κανείς? Τέλεια. Πάμε να τα ρουφήξουμε τώρα. Να ξέρετε ότι θέλω να τα ζυγίζω, αλλά θα είναι τόσο μικρά που δεν ζυγίζονται. Αλλά πάνω κάτω πιστεύω αυτό το κομμάτι το μικρό που βρήκαμε είναι γύρω στο να κοστίζει με 2 ευρώ, κάτι τέτοιο. Μέχρι στιγμής μόνο καρφιά έχει εδώ πέρα μέσα, μόνο σίδηρο, πυρίτη και μολύβι, τίποτα άλλο. Να σας δείξω από πού τα βρήκα τις δύο κομματάρες αυτές. Τόση ώρα έψαχνα εδώ πέρα και λέω ας πάρω και από δίπλα. Πραγματικά 20 εκατοστά πιο δίπλα, σε αυτό το σημείο εδώ πέρα έχει τα δύο μεγάλα. Γι' αυτό σας λέω, καμιά φορά μπορεί να είναι δίπλα σας ο χρυσός και να είστε τόσο άτυχοι που να μην καταφέρετε να το βρείτε. Στο ίδιο σημείο, έτσι. 20 εκατοστά πιο δίπλα. Τίποτα. Τελευταία πιατέλα και ό,τι μας δείξει. Άμα δεν καταφέρουμε να βρούμε σε αυτή την πιατέλα την τελευταία, θα ξανάρθουμε στα καλά τα σημεία. Πάμε λοιπόν να το καλύψουμε. Πάντα καλύπτουμε τις τρύπες μας. Φέρουμε πέτρες. Μια χαρά. Σαν να μην ήρθαμε ποτέ εδώ. Μια ακόμα περιπέτεια φτάνει στο τέλος της, σε αυτόν τον υπέροχο τόπο. Βγείτε, απολαύστε τη φύση, ψάξτε για τα δώρα της. Σας ευχαριστώ για όλα τα σχόλια, την υποστήριξη. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.